Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Sophie and George εδώ πέρα, παρέα με τη Σοφία. Σήμερα το βίντεο θα σας δείξω δύο μαγικά. Εντάξει, μπορεί κάποιοι να τα ξέρετε και κάποιοι να μην τα ξέρετε, αλλά πάμε να τα δούμε. Πάμε με το κόλπο που εντάξει ξέρετε η πιο παλή είναι το ξυλάκι. Που βάζεις το χέρι σου και αλλάζει χρώμα. Και είναι πάρα πολύ απλή διαδικασία. Απλά παίρνετε τα ξυλάκι κανονικό και απλά βάζετε μόβ από τη μία πλευρά και την άλλη ροζ, κόκκινο, δηλαδή βάλτε ό,τι χρώματα θέλετε. Εγώ βάλα μόβ και ροζ, αν θέλετε στην κινητό μου κάπερα, πω έτσι. Παιδιά, κάπως έτσι γίνεται, με λίγα λόγια κάνεις την αλλαγή. Δηλαδή έτσι όπως το κρύβεις και ο θεατής είναι και βλέπει αυτό το μόβ. Απλά εσείς όπως είναι το χέρι σας και ο θεατής και όλα βλέπει το μόβ. Εσείς το γυρνάτε, δηλαδή είστε εσάς στην μόβ πλευρά, απλά ο θεατής βλέπει. Εντάξει, απλά πρέπει να την κάνετε αρκετά γρήγορα. Πάρτε ένα πιο μικρό ξυλάκι, κάτι. Εγώ πήρα ξυλάκι επειδή δεν είχα κάτι άλλο. Είναι τόσο απλό. Πάμε στο δεύτερο μαγικό. Το δεύτερο μαγικό είναι οι κάρτες που μαντεύεις. Είναι οι κάρτες που μαντεύεις. Εντάξει, μην σχολιάζετε το ότι είναι κουμίνης. Με άφησα και τις έκοψα. Έτσι για πλάκα. Ωραία, βλέπετε τις κάρτες εδώ πέρα. Έχετε κάρτες. Ωραία. Τις βάζουμε πρώτα εδώ πέρα. Διαλέξτε μια κάρτα. Το πούμε έτσι. Ωραία, εγώ δεν βλέπω. Άρα για παράδειγμα αυτή. Δείτε τι. Εγώ δεν βλέπω πραγματικά, έχω πέσει τα μάτια. Ωραία. Για να μην λέτε ότι έκλειψα, πάμε άλλη μια φορά. Εδώ πέρα είναι οι κάρτες. Πάρτε, ξανακάτεψα. Πάρτε αυτή. Περιμένετε λίγο τελικά. Κάμερα μας λίγο. Είναι αυτή η κάρτα. Ωραία. Να κατέβω. Και η κάρτα που είχες, επειδή έχω βάλει μόνο νούμερο μας, επειδή ακόμα δεν ξέρουμε το άσο, τον παπά, κάπως έτσι το λέτε κάποιοι, δεν το ξέρω ακόμα, οπότε μόνο αριθμούς. Και το νούμερο που επιλέξετε ήταν το 8. Αν το είπα σωστά, κάνε like στο βιντεάκι. Και πολύ απλό ήταν, νομίζω 8 ήτανε. Το απλό είναι ότι είναι όλα οχτάρια. Απλά παίρνετε μία τράπουλα, χωρίζετε, πείτε ψέματα στους φίλους σας ότι εγώ δεν ξέρω με το άσο και τον παπά και απλά κάντε αριθμούς. Και εσείς θα έχετε έναν αριθμό, καλά εγώ βάλω το 8, δεν μ' άρεσε είναι το αγαπημένος μου αριθμός. Αν θέλετε βάλτε 6, 3, εγώ θα βάλω 8. Και απλά θα γεμίζετε όλα οκτάρια. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σου άρεσε. Αν σου άρεσε κάνε like, subscribe και πάτα και το καμπανάκι για να σου έρχονται νέες ειδοποιήσεις για τα βιντεάκια μας. Από μένα, γεια σας και χαρά σας. Bye!